Την Πέμπτη το βράδυ 28 Νοεμβρίου του 2024 είδαμε ένα φαινόμενο πολύ περίεργο. Στο κέντρο της Αθήνας, από την Πατησίων μέχρι το Σύνταγμα, πολλοί Αλβανοί με σημαίες αλβανικές. Εδώ τίθεται ένα θέμα της ιστορίας. Τι είναι η αλβανική σημαία και τι είναι οι Αλβανοί. Η αλβανική σημαία είναι ένα κατασκεύασμα το οποίο βγαίνει από το Ανατολικό Ρωμαϊκό κράτος, από τον δικέφαλο αετό και μάλιστα κατά το πολεμικό χρώμα, την πολεμική εκδοχή της σημαίας, είναι κόκκινη. Οι Αλβανοί σε ένα μεγάλο τους ποσοστό, στο πλειοψηφικό τους ποσοστό, είναι πελασγικό και ηλυρικό φύλο. Και βεβαίως θα μπορούσαν υπό προϋποθέσεις να είχαν ενσωματωθεί στην κοινή ελληνική μας ιστορία. Το ελληνικό κράτος όμως, ατελές, τυχάρπαστη πολιτική, δεν κάνανε τίποτα περισσότερο ή λιγότερο οι ελίτ οι ελληνικές από το να εκμεταλλευτούν την εργατική δύναμη των Αλβανών πολλαπλώς. Από τις απλές δουλειές των νοικοκυριών μέχρι τα Ολυμπιακά έργα την δεκαετία του 90, για τους Ολυμπιακούς Αγώνες το 2004. Αυτό έφερε ένα κύμα αντανακλαστικής αντιδράσεως των Αλβανών, οι οποίοι μετά από χρόνια και αφού με τον αγώνα τους, με το μόχθο τους ρίζωσαν στην Ελλάδα, αντιδρούν διότι δεν βλέπουν στην ελληνική πραγματικότητα την δύναμη, την ισχύ, την οποία παραδοσιακά αυτοί οι λαοί της Βαλκανικής ενδοχώρας ακολουθούν, κυρίως οι Αλβανοί. Έτσι λοιπόν, τι θέλουν πλέον? Θέλουν πλέον να πάρουν το management της Ελλάδος ετεροπροσδιοριζόμενοι. Ετεροπροσδιορίζονται, δηλαδή προβάλλουν το εθνικό του σύμβολο στην ημέρα της αλβανικής σημαίας, που είναι η 28 Νοεμβρίου, και διεκδικούν να πάρουν κυρίαρχη θέση στην Ελλάδα. Η Ελλάδα έχασε την ευκαιρία της ενσωματώσεως στο κυρίαρχο ελληνικό πιστεύω και στην κυρίαρχη ελληνική ιδεολογία του πελασγικού αμφίγλωσσου στοιχείου, δηλαδή του στοιχείου εκείνου που μιλά και την ελληνική και την αλβανική και αναφέρθηκε τον 20ο αιώνα ως Αλβανία και Αλβανοί. Τώρα κάποια νέα πολιτική κατάσταση πρέπει να το δει δραστικά αυτό το ζήτημα. Δεν έχει σημασία εάν ακόμα έχουν γεννηθεί και εδώ πολλοί άνθρωποι οι οποίοι αυτοπροσδιορίζονται ως Αλβανοί. Είναι Αλβανοί εθνικιστές, δεν είναι Έλληνες. Και δεν είναι Έλληνες διότι εμείς οι Έλληνες, ή μάλλον οι ηγεσίες μας, επιλέξαμε να μην τους αναγνωρίσουμε ως τέτοιους, αν και γονιδιακά είναι συμβατοί με μας. Το αίμα τους και το γονίδιό τους είναι πολύ συμβατό με μας. Τώρα έρχεται η ώρα της αλήθειας για πολλά ζητήματα στην Ελλάδα και το αλβανικό ζήτημα θα είναι κυρίαρχο. Μια νέα πολιτική κατάσταση με νέα δεδομένα θα απαντήσει και στους Αλβανούς ανάλογα.